τα bonus που έχουμε, έχει προστεθεί άλλο ένα. Δεν είναι ακριβώς bonus, είναι ας πούμε πρόκληση για κάποιο καινούριο. Είναι ότι υπάρχει και ένας τρόπος να κερδίσει κάποιος 21 δολάρια, και αυτό είναι το fast start bonus ουσιαστικά, αν γράψει 3 άτομα μέσα στην πρώτη του εβδομάδα. Αυτό είναι ένα εξαιρετικά σημαντικό bonus κατά τη γνώμη μου και κατά τη γνώμη όλων όσων το συζητήσαμε. Για ποιο λόγο? Όχι τόσο γιατί τα χρήματα δεν είναι, είναι 16 ευρώ. Δηλαδή, όταν λέμε ότι είναι ασήμαντο ποσό να ξεκινήσει, είναι και ένα ασήμαντο ποσό να κερδίσει. Αλλά το γεγονός ότι δίνονται αυτά τα 21 δολάρια πίσω, ουσιαστικά έχει το συμβολισμό ότι κάνεις 3 εγγραφές και παίρνεις τα χρήματα της εγγραφής σου πίσω. Επίσης, αυτό το bonus, και γι' αυτό θα το προωθήσουμε, στο PowerPoint που θέλετε σήμερα δεν το έχω βάλει, δεν το έχω ενσωματώσει, γιατί δεν έχουμε αποφασίσει ακριβώς πώς θα το ενσωματώσουμε, αλλά είναι σίγουρα κάτι στο οποίο θα δώσουμε τεράστιο βάρος, γιατί με το Fast Start Bonus δίνεται ένας ξεκάθαρος στόχος, δηλαδή κάποιος ξεκινάει στο δικτυακό marketing, κάποιος ξεκινάει και υπάρχει μια χαοτική κατάσταση. Δηλαδή τι πρέπει να κάνω? Πρέπει να δω τα εκπαιδευτικά βίντεο, να στείλω email, να καλέσω κόσμο, να... έτσι υπάρχει ένα μεγάλο μπέρδεμα. Το Fast Start Bonus του δίνει ένα ξεκάθαρο στόχο. Τι πρέπει να κάνω σε μια εβδομάδα? Πάνω απ' όλα πρέπει να κάνουμε 3 εγγραφές. Μέσα σε μια εβδομάδα πρέπει να κάνουμε 3 εγγραφές. Αν εμείς μπορέσουμε αυτό το πράγμα να το διδάξουμε στην ομάδα μας, να το αναπαράγουμε, δηλαδή τι κάνουμε εδώ πέρα, την πρώτη εβδομάδα κάνουμε 3 εγγραφές. Το οποίο είναι κάτι απόλυτα εφικτό παρεμπιπτόντως. Μιλάμε για ένα πρόγραμμα 16 ευρώ, το οποίο εμπορεύεται ταξίδια. Το οποίο εμπορεύεται εκτός σε ταξίδια. Κάποιος που θέλει μέσα σε μια εβδομάδα θα βρει 3 άτομα. Και του δίνει αυτό το deadline. Γενικώς στο δικτυακό marketing, από ό,τι η εμπειρία, αυτή η εμπειρία που έχω, ένα μεγάλο κομμάτι της επιτυχίας οφείλεται στο να κάνουν οι άνθρωποι τα πράγματα που μπορούν να κάνουν τώρα. Γενικώς για να χτίσει κάποιος ένα πάρα πολύ μεγάλο δίκτυο, δεν χρειάζεται να γίνει κάτι που δεν γίνεται στα άλλα δίκτυα. Απλώς κάτι που σε ένα άλλο δίκτυο θα πάρει ένα χρόνο να γίνει, ή 2 χρόνια να γίνει, σε εμάς έγινε μέσα σε ένα μήνα. Ή μέσα σε 2 μήνες. Αυτό το πράγμα τι δημιουργεί? Δημιουργεί μεγάλη ορμή. Άνθρωποι που θα φεύγανε απογοητευμένοι βλέπουν ότι κάποιοι άλλοι προχωράνε και ως εκ τούτου μένουν. Και ξαφνικά καταλήγει μετά από 2,5 μήνες να έχει ένα δίκτυο 2.000 ατόμων. Αλλά να δούμε μεμονωμένο ο καθένας τι έκανε, δηλαδή και οι πολύ καινούργιοι άνθρωποι τι κάνανε. Τη δουλειά που θα κάνανε κάπου αλλού μέσα σε ένα τρίμηνο, την κάνανε μέσα στις πρώτες 2-3 εβδομάδες τους. Ή το αποτέλεσμα που θα φέρανε, γιατί είναι πολύ εύκολο να φέρεις αποτέλεσμα. Οπότε, το Fast Start Bonus έχει το συμβολισμό ότι κάνουμε απόσβεση. Από εκεί πέρα, από το 4ο άτομο και μετά, θα έχουμε βγάλει τα πρώτα 5 δολάρια μας, θα είμαστε στο συν. Η αυτοεκτίμηση δημιουργεί μια μικρή αυτοεκτίμηση. Ο Jim Rohn έλεγε ότι όταν το να πετύχεις ένα στόχο, πάνω απ' όλα το πετυχαίνεις για αυτό που κάνεις εσένα. Είναι σημαντικό κάποιος, γιατί όλοι ερχόμαστε στο δικτυακό marketing. Κάποιος έχει επιτυχίες στη ζωή του, κάποιος δεν έχει επιτυχίες στη ζωή του. Υπάρχει μια στατιστική που λέει ότι το 99% των ανθρώπων έχουν χαμηλή αυτοεκτίμηση. Για τον είναι τον έθιλο, για τον είναι τον άλλο λόγο. Προφανώς έχει σχέση με τον τρόπο που μεγαλώσαμε τα πρώτα 2 χρόνια της ζωής μας. Εκεί δημιουργούνται όλα τα ψυχολογικά προβλήματα. Και είναι πάρα πολύ σημαντικό, αν μπορούμε με κάποιο τρόπο να τονώνουμε την αυτοεκτίμηση των ανθρώπων που ξεκινάνε, να το κάνουμε. Το Fast Start Bonus δεν είναι τυχαίο ότι έχουν φτιάξει πίνακα. Έχουν 2 leaderboards. Στη My Fun Life υπάρχουν 2 leaderboards. Ο πρώτος είναι ο leaderboard με τους ανθρώπους που έχουν κάνει 30, 40, 50, 100 εγγραφές. Ο άλλος leaderboard δεν είναι τα ζαφύρια, δεν είναι τα ρουμπινιά. Έτσι, δεν είναι καν οι άνθρωποι που έχουν πετύχει το επίπεδο του χρυσού και του σημαίνιου. Είναι οι άνθρωποι που πετύχαν το Fast Start Bonus. Γιατί θέλει να εξυψώσει πάρα πολύ το Fast Start Bonus. Δηλαδή θέλει κάποιος που ξεκινάει, αν φέρει αυτό το μικρό αποτέλεσμα, να του πει OK, ξεκινάς πετυχημένα. Δηλαδή εδώ πέρα ξεκινάς πάρα πολύ σωστά. Και είναι έτσι, γιατί μια μεγάλη επιτυχία ουσιαστικά αποτελείται από πολλές μικρές επιτυχίες. Οπότε, πετυχαίνοντας εμείς ή πετυχαίνοντας, βοηθώντας την ομάδα μας να βάλει 3 σε μια εβδομάδα, εκτός από όλα τα προηγούμενα, δημιουργεί ένα πάρα πολύ καλό παράδειγμα. Αν αυτό το πράγμα αναπαραχθεί, αν αναπαραγόταν τέλεια, έτσι που ποτέ δεν θα γίνει έτσι, δημιουργεί ένα εβδομαδιαίο εισόδημα μετά από 10 εβδομάδες, ξέρω εγώ, 100.000 δολάρια ή κάτι τέτοιο. Προφανώς δεν λέω ότι θα βγουν αυτά τα χρήματα, προφανώς αυτό δεν θα γίνει ποτέ. Απλώς εξηγούμε ότι με αυτόν τον τρόπο φαίνεται το πόσο γρήγορα θα χτιζόταν ένα δίκτυο αν λειτουργούσε αυτή η αναπαραγωγή. Που δεν θα γίνει έτσι, αλλά είπαμε ότι ένα μικρό κομμάτι θα το αναπαράγει όμως. Έτσι, ένα μικρό ποσοστό
θα τα αναπαράγει. Επίσης, το Fast Start Bonus είναι μια στρατηγική ανάπτυξης. Δηλαδή, τι θέλουμε? Θέλουμε ένα δίκτυο που ουσιαστικά κάθε εβδομάδα τα ενεργά του μέλη θα παράγουν τρεις εγγραφές. Και έχουμε πάρα, πάρα πολλά παραδείγματα. Όταν βλέπουμε κάποιον ότι ασχολείται με 2 μήνες και έχει κάνει με 30 εγγραφές, αυτό το πράγμα τι είναι, αυτός ο άνθρωπος τι κάνει? Αυτός ο άνθρωπος κάθε εβδομάδα κατά μέσο όρο κάνει 3 εγγραφές. Οπότε αυτές οι 3 εγγραφές δεν θέλουμε να είναι κάτι που θα κάνει κάποιος μόνο την πρώτη εβδομάδα. Θέλουμε να είναι κάτι που θα κάνει κάθε εβδομάδα, αν γίνεται. Εντάξει, προφανώς δεν είμαστε ρομπότ, δεν τα κάνουμε όλα τέλεια. Κάποιες φορές κάνουμε λίγο παραπάνω, κάποιες λίγο παρακάτω. Απλώς είναι αυτό που ουσιαστικά αυτό που θέλουμε. Είναι η απάντηση, το fast start είναι η απάντηση του τι θέλω να κάνω, του τι πρέπει να κάνω κάθε εβδομάδα, εγώ ατομικά. Όταν λέμε ότι το δικτυακό marketing είναι μια επιχείρηση ηγεσίας, νομίζουμε ότι εννοούμε ότι βγαίνει κάποιος και λέει στους άλλους τι να κάνει. Το να λες στους άλλους τι να κάνεις είναι μανατζάρισμα, δεν είναι ηγεσία. Η ηγεσία είναι να το κάνεις εσύ, να σε βλέπουν και να σε ακολουθούν. Ή έστω αυτό θα πρέπει. Ναι, αυτό είναι. Ξέρετε αυτό το παράδειγμα με το μακαρόνι που λέει ένα μακαρόνι δεν μπορείς να το σπρώξεις, μπορείς να το τραβήξεις. Κάνοντας εμείς 3 εγγραφές τη βδομάδα, κάποιοι από την ομάδα μας θα κάνουν και εκείνοι 3 εγγραφές τη βδομάδα και κάποιοι θα κάνουν και εκείνοι 3 εγγραφές τη βδομάδα και κυριολεκτικά δεν θες κάτι παραπάνω. Δεν θες κάτι παραπάνω, εκτός αν κάποιος έχει τεράστιους στόχους και στην αρχή θα κάνει πολλές εγγραφές μες τη βδομάδα. Έτσι, αλλά είναι αυτός ο ρυθμός που πρέπει να δοθεί σε ένα δίκτυο το οποίο λέει ότι αν το αναπαράγει αυτό το πράγμα θα έχει όχι απλά καλά αποτελέσματα, θα έχει γιγάντια εντυπωσιακά αποτελέσματα. Οπότε, ειδικά αν ξεκινάτε σήμερα μαζί μας ή αν είστε στην πρώτη εβδομάδα σας, σας ενθαρρύνουμε όσο το δυνατόν πιο έντονα γίνεται να πετύχετε αυτό το στόχο για όλους τους λόγους που είπαμε και αν μη τι άλλο είναι κάτι εξαιρετικά εφικτό. Οπότε, καλή επιτυχία!